Λοιπόν, γράψε. Να κάνουμε ένα τεστ. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Μέχρι 10 τσίπουρα θα βγούμε σήμερα. Για να κυράζει πέρα από μένα. Ακουγόμαστε. Δυο πουτήρια, πού είναι οι άλλοι. Άμα. Τι για μας έξερες. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Ο Γιώργος και ο Ανδρέας. Κάτσε μην με μπερδεύεις με αυτά, ναι. Ξαναδείχτε. Ο Γιώργος και ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικ. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και η καλή παρέα. Και το πολύ φαΐ σας αρέσει, δηλαδή τα λέμε όλα. Και το μαζί ποτό. αυτά. Αν τα πάρουμε τη σειρά όλα. Γι' αυτό τον έχουμε δώσει στη μέση να μας μαγειρεύει. Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και πάνω απ' όλα καλός φίλος και συνεργάτης. Μπουλιασμένα μπιφτέκια. Γιατί δεν λέμε μπουλιασμένα? Γιατί θα έχουμε- τα μπουλιάσουμε εδώ πέρα με την μπόλια. Στο τέλος, Χοιρινή μπόλια. Θα σας δείξουμε μετά πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε. χοιρινός ο κιμάς, Χοιρινός ο κιμάς. γλυκός κιμάς, νόστιμος. Γι' αυτό, έχει λιπάκι γι' αυτό. Πάω εγώ για τα τσεπουράκια για να τα πείτε εσείς. Που δεν σας λέει. Για άντε μην καθυστερούμε. Μέχρι 1-2. Είπαμε μέχρι 10. Πάω για τα τσεπουράκια, παιδιά. Έγινε. Μαζί θα τα πιούμε, μην ξεκινήσεις μόνος σου. Όχι. Πες. Να πούμε για τον κιμά ότι είναι επίσης ένα γλυκός κιμάς και για πολλούς ίσως παρεξηγημένος, αλλά είναι ένα από τα πιο εύπεπτα κρέατα, είναι το χοιρινό. Η μπόλια που θα το τη δείξουμε είναι και αυτή χοιρινή να πούμε, γιατί είναι και αυτή πιο γλυκιά ακόμα και από την αρνίσια Λεπτή. και πολύ λεπτή. Επίσης πολύ εύπεπτη. Και ανθεκτική. 750 γραμμάρια χοιρινός κιμάς από κιλότο μαζί με το λίγο λιπάκι που έχει το καπάκι του κιλότου και 250 γραμμάρια πανσετούλα με το λίγο λιπάκι της. Σύνολο την νοστιμιά 1 κιλό. της. Και την νοστιμιά της. Πάμε τώρα να σας δείξουμε τα λίγα μπαχαρικά που θα χρησιμοποιήσουμε γιατί για μας αυτά είναι λίγα. Είμαστε του μπαχαρικού. Έτσι. Ξεκινάμε από 4 πιπέρια. 1,5 γραμμάριο και τα 4 συνολικά για το 1 κιλό. Ανάμεικτα πιπέρια εννοούμε. Έτσι, ανάμεικτα πιπέρια. Κόλιανδρος, 2 γραμμάρια στο κιλό. 1 γραμμάριο κανέλα και ηλάνης. Είναι αυτή που έχει τις λεπτές φλιδίτσες, έχει διακριτικά αρώματα και είναι πάρα πολύ γλυκιά. Και να πούμε ότι η κανέλα, Και είναι και φαρμακευτική. εκτός από φαρμακευτική, είναι και πολύ χωνευτική. Βοηθάει να κάνει τα μπιφτέκια μας πιο εύπεπτα και σίγουρα αρωματικά. Και πάει πάρα πολύ στο χοιρινό κιμά και σε αυτή τη σύνθεση που έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, χτυπήστε τα όσο μπορείτε καλύτερα και προσθέστε και το αλάτι που είναι 17 γραμμάρια βάλαμε εδώ στο κιλό γιατί έχουμε ένα κιμά λιπαρό και το θέλει το αλατάκι. Ακριβώς. Λοιπόν, ώσπου να ενσωματώσω εγώ αυτό εδώ πέρα, μπορούμε να προσθέσουμε, Γιώργο, 120 ξεκινάμε. γραμμάρια Κρεμμυδάκι. αποτυπωμένο κρεμμύδι. Περασμένο στο μούρτι. Έτσι. Εδώ έχω βάλει 3 πολύ γεμάτες κουταλιές μαϊδανό ψιλοκομμένο. Φέρουμε μπόλικο μαϊδανό σε αυτή τη Και συνταγή. περισσότερο να βάλετε, καλό θα είναι. Μόνο τα φύλλα. Τέλεια. Εδώ έχω ζυγίσει 5 γραμμάρια σόγια, πρωτεΐνη σόγιας. Εδώ είναι 5 γραμμάρια πρωτεΐνη σόγιας. Κάνει το μείγμα μας πολύ συνεκτικό. Πάμε και τη 20 μουστάρδα. γραμμάρια ή μια κουταλιά της σούπας. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε σιγά σιγά τα μπαχαρικούλια μας με το αλάτι. Για να Ξεκινάμε κάνουμε μαζί μόνο, ρίξτε λίγο. Έτσι να πάει παντού ομοιόμορφα. Πολλά ευχάριστα αρώματα και η κανελίτσα έτσι μου σκοβολάει διακριτικά. Έτσι. Τελείωσε η δικιά μου αποστολή. Μουστάρδα, βάλαμε ομοσπονδίας και εδώ βλέπετε τη σειρά των προϊόντων που έχει για μας τους ψίστες. Barbecue sauce, μαγιονέζα που χρειάζεται, κέτσαπ, γλυκιά και καυτερή. Και να πούμε εδώ ότι δεν είναι απλά ότι τα διαφημίζουμε σαν προϊόντα. Τα χρησιμοποιούμε γιατί είναι πραγματικά νόστιμα και ποιοτικά. Λοιπόν, έχουμε και λέμε καλό ζύμωμα. Όσο καλύτερα και περισσότερο, τόσο πιο καλός θα γίνει ο κιμάς. Εδώ, αν θέλουμε να μαζέψουμε λίγο τα υγρά, θα μπορούσαμε βέβαια εδώ να βάλουμε και ένα αυγό. Εάν θέλετε να κάνετε λίγο πιο σφιχτό το μείγμα, μπορείτε να βάλετε ένα αυγουλάκι μικρό, γιατί έχει και τον κρόκο που είναι πολύ καλός ομογενοποιητής. Δηλαδή εκεί που έχετε λιπαρούς κιμάδες, καλό είναι να χρησιμοποιούμε και ένα αυγουλάκι. Λοιπόν, και μαζεύουμε τα υγρά με φρυγανιά. Όχι πολύ φρυγανιά όμως, γιατί αλλιώς γίνεται ψωμένιο το μπιφτέκι μας. Είναι εντάξει.
10-15 γραμμάρια πήρε σε εμάς. Χρειάστηκε. Αν είχε και το αυγό θα πήρε λίγο παραπάνω. Χρησιμοποιούμε λίγο φρυγανιά, ακόμα και που αποφεύγουμε να βάλουμε στη συγκεκριμένη συνταγή το αυγό, είναι γιατί έχουμε χρησιμοποιήσει τα 5 γραμμάρια αυτά η πρωτεΐνη της σόγιας. Βοηθάει στη συνεκτικότητα του μείγματος. Βέβαια και σαν πρωτεΐνη το κάνει ακόμα πιο υγιεινό. Μείνετε μαζί μας γιατί θα σας δείξουμε και μια απλή σως που θα φτιάξουμε. Και πώς θα κάνουμε τη σύνθεση αυτό το ωραίο μπολιασμένο μπιφτεκάκι, θα το βάλουμε και σε ψωμάκια να το κάνουμε στυλ Θα σας μπέργκερ. δείξουμε και πώς θα χρησιμοποιηθεί η μπόλια, εδώ, η χοιρινή. Να μείνει στο ψυγείο 2 ώρες, καλό είναι. Έτσι. Να μπορέσουν να δέσουν τα αρώματα, να δέσει όλο το μείγμα, να γίνει ακόμα πιο νόστιμο. Και να μπορέσουμε να πιούμε και το τσίπρα. Και να προλάβουμε να πιούμε και τα τσίπουρα. Με πρόλαβε. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Όταν λέμε πάμε πιούμε και ένα τσίπουρο, τέτοιο τσίπουρο εννοούμε. Τέτοιο τσίπουρο εννοούμε γιατί τα διάλεξε ο Ανδρέας Μικρούλια για να μας βάζει σκέρι ότι πίνουμε Πιούμε πολύ. 3-4 όμως τέτοια. Όχι ένα. Και που ξέρεις, το μπορεί και γίνει. 14. Το γυρίσω πάνω. Χίλι και χίλι που λέμε. Ναι, Έτσι μπράβο. άντε. Για βάλε εσύ και να δούμε. Σας χαιράσω. Άντε και Λοιπόν, άντε γεια μας. σφινάκια είναι. Άντε, γεια μας. Τι σφινάκι, αυτό είναι σφινάκι από το σφινάκι. Γεια μας. Στην Γεια μας, παιδιά. καλή μας Γεια σφινάκι. σας. Δεν έχεις και αυτό εδώ πέρα, Άντε ανοίξω. Ρεβιθάδα. ρεβιθάδα, Ομοσπονδίας. Περιφέρεια. και ομοσπονδίας και φοβερή. Ωραία. Ό,τι πρέπει. Ένας γρήγορος μεζές, όταν δεν έχεις κάτι ας πούμε. Εμείς οι παλαιοί συνηθίζαμε με το τσιπουράκι, το ουζάκι να ανοίγουμε την κονσερβούλα μας για μεζεδάκι. Έτσι. Όλοι είχαν και ο πατέρας μου μια, παρόλο που έκανε καλούς μεζέδες, όλο και κάτι είχε σε κονσέρβα ας πούμε για εξτρά. Εξαιρετική. Ωραία, ωραία. Τι θες τώρα, αυτό μου το έβαλε για μένα. Καλά. Το Να πάρω- έβαλε για να πάρω μία ακόμα εδώ Εσύ φάει και τα να πάω ρεβιθάκια να σου. φτιάξω τη σώση. Μπράβο. Άσε εδώ να φάμε εμείς το ψητό το καλαμαράκι μας που μου φτιάξει ο φίλος μου για να μην περιποιηθεί. Άντε, πήγαινε εσύ και Τη σώση εγώ. πήγαινε εσύ και θα σου φυλάξουμε σε να τσιμπήσεις, μη φοβάσαι. Μην βιάζεσαι. Σιγά σιγά. Δεν βιάζομαι, αλλά είναι τόσο απλή που θα γίνει γρήγορα. Τάκα μπλέμε. 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό. Μια πρέζα 4 πιπέρια. Άντε βάλτε και 2 πρέζες, έτσι να έχει ένταση. Κοντροσπασμένα. Ένα κουταλάκι του γλυκού γεμάτο άνηθο. Και μια πρέζα αλάτι. Ωραίο. Λοιπόν, αφήστε και τίποτα. Να ξαναστρά πάρα. Με ένα σύρμα εδώ τα χτυπάμε. Να ομογενοποιηθούν. Όσο δεν μας βλέπει σύρρηξη, Να. Τώρα έρχομαι. βουλιάζει. Έτοιμο παιδιά, το έφτιαξα. Θα δείτε και τι άλλο θα βάλουμε εδώ πέρα όταν θα συνθέτουμε το μπέργκερ μας. Έφτασα. Τώρα τελευταία εύκολες σώσεις φτιάχνεις για να προλαβαίνεις τα Άντε, τσίπορα, γεια μας. άντε. Τις Γεια δυο- μας. Άντε, γεια μας. Τις Γεια μας. δύσκολες τις φτιάχνω από πριν. Σε γεια σας, παιδιά. Στη γεια σας παιδιά. Καλά ψησίματα. Καλά ψησίματα και να περνάτε πάντα Καλά καλά. ψησίματα με καλή παρέα. Περιμένουμε να γίνουν τα κάρβουνα και πάμε να ψήσουμε τα μπιφτέκια που πρώτα τα πλάσουμε και τα τυλίξουμε με την μπόλια μας. Σε μένα ελαχιοκλήρως παιδιά, όχι συνήθως. Λοιπόν, 180 γραμμάρια μπιφτέκια χορταστικά, πρέπει να τα πλάσουμε πολύ καλά και μετά να τα διαμορφώσουμε πρώτα. Δεν χρειάζονται πολύ πάτημα. Και μετά τα βάζουμε πάνω εδώ στην μπόλια μας και τα τυλίγουμε. Κατά τον ίδιο τρόπο θα φτιάξουμε και τα άλλα τα μπιφτεκάκια. Διαλέξτε το πιο λεπτό σημείο της μπόλιας, 180 γραμμάρια κιμάς, το διαμορφώνουμε πάλι πολύ καλά, ένα πατηματάκι για να γίνει ομοιόμορφο, κόβουμε την μπόλια μας. Να τα μπουλιασμένα μπιφτέκια μας. 2. Κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε το ψήσιμο. Πολύ ωραία. Έτσι σε κρύα σχάρα. Τα μπουλιασμένα μας
μπιφτέκια. Τα μετακινούμε. Επειδή έχουμε αρκετά λιπαρά, σταχτώσαμε πολύ καλά τη φωτιά, να ψήσουμε σε μέτρια θερμοκρασία και να αποφύγουμε και τις αναφλέξεις. Δύσκολο ένα τέτοιο μπιφτέκι σαν αυτό θα σας κολλήσει στη σχάρα και ακόμα πιο δύσκολο θα σας διαλυθεί. Κυρίως όταν ψήνουμε με μέτριες φωτιές προς δυνατές, τώρα έχει αρκετή ένταση του κάρβουνο εδώ, καλό είναι να κάνουμε και πιο τακτικά γυρίσματα. Κάνουμε το πρώτο γυρισματάκι. Με προσοχή μην τα χαλάσουμε. Όταν έχουμε πάρα πολλά λιπαρά, το μείγμα μας είναι και πιο μαλακό. Γιατί όταν θα αρχίσει να λιώνει το λιπάκι μέσα, θα μαλακώνει το μείγμα μας. Κιμά και τα μπιφτέκια μας. Αρχίζουν και παίρνουν ωραίο χρώμα. Λόγω του ότι έχουμε χοιρινό κιμά, θα τα ψήσουμε 68 βαθμούς το ελάχιστο εσωτερική θερμοκρασία και μετά θα τα βγάλουμε. Και επειδή είναι μεγάλα και αρκετά χοντρά, κάνουμε τακτικά γυρίσματα για να ψήσουμε σε βάθος. Άντε να κάνουμε ένα γυρισματάκι ακόμα. Σιγά σιγά αρχίζουν και παίρνουν χρωματάκι. Έχουμε δρόμο ακόμα. Σε λίγο θα πάρω και μια θερμοκρασία, έτσι περισσότερο για να το δείτε κι εσείς. Λοιπόν, για να τρυπήσουμε μία φορά. Είμαστε στους 50 βαθμούς περίπου εσωτερικά, στο κέντρο, 47. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Περισσότερο το τρύπημα έγινε για να δείτε εσείς ότι σε αυτό το χρώμα περίπου τι θερμοκρασία έχει μέσα το μπιφτέκι. Όσο λιγότερο τρυπάτε με το θερμόμετρο, τόσο καλύτερα. Η εμπειρία θα σας δείξει πότε θα μετρήσετε μία και καλή φορά. Μην τα παραψύνετε, αλλά και μην τα βγάζετε νωρίτερα για λόγους ασφάλειας. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Βλέπετε αρχίζουν και παίρνουν χρωματάκι καλό, ψημένο. Σίγουρα έχει ανέβει και η θερμοκρασία, αλλά σίγουρα δεν είναι και η ώρα για να βγούνε. Λοιπόν, κάνουμε τα τελευταία γυρίσματα. Θα πάρουμε εδώ τώρα, είναι το κατάλληλο σημείο για να πάρουμε πρώτη φορά θερμοκρασία και όχι εκεί που σας έδειξα. Και απλά σας το έδειξα, είπα, για να δείτε την πορεία. Για να δούμε τώρα εδώ τι έχει μέσα. 70 βαθμούς. Είμαστε καλά. 1-2 γρήγορα ακόμα γυρίσματα, να πάρουμε λίγο χρωματάκι ακόμα και βγάζουμε. Ξεκινάμε, βγάζουμε. Τα άλλα δύο θα τα κάνουμε 1-2 γυρίσματα ακόμα και τώρα μπορούμε να βάλουμε και τα ψωμάκια να τα ψήνουμε. Λοιπόν, ψωμάκι του μπέργκερ με σουσάμι. Εδώ και αν θέλει προσοχή, γιατί στην αρχή φαίνεται ότι αργούν να πάρουνε, αλλά μετά αρπάζουν απότομα. Γι' αυτό το νου σας. Τελευταίο γύρισμα για αυτά τα δύο και τα βγάζω. Δυο ποτήρια, πού είναι οι άλλοι? Δύο ποτήρια, ένα σε ένα που το μεγάλο πίνεις πολύ, ένα δικό μου πίνω μέτρια Το μικρό, Α, είναι και Γιώργος και... και μια σταχονίτσα για τον Γιώργο. Και δεν φτάνει ότι έβαλε σε μικρό ποτήρι, έβαλε και λίγο. Ποιο αυτό με γραπάνε. Από εκεί που στο βάζουμε μπιν. Δεν νοιάζεσαι. Λοιπόν, εγώ θέλω αυτό. Λοιπόν, ψωμάκι. Μεγάλη ώρα να στήσουμε το μπολιασμένο μας μπιφτέκι. Στην κάτω μεριά λοιπόν. Μουστάρδα ή τι θα βάλουμε? Αυτά θα βάλουμε πολλές φορές. Θα Βάλουμε αυτή. Μπάρμπεκιου σος Ομοσπονδίας. Ωραία. Σαν καμπόιδες που είμαστε από την Καρδίτσα θα βάλουμε μπάρμπεκιου σος. Ακριβώς. Να κάνουμε, Εμείς έχουμε κι άλλο εκεί πέρα. να κάνουμε την Αμερικανιά μας, όχι ό,τι και ό,τι. Μένα θα ρωτάσει, γιατί εγώ θα φάω πρώτος. Εσύ θα φας πρώτος. Βέβαια. Θα βάλουμε τώρα το σως το γιαουρτάκι που έφτιαξε εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος. Τι θα βάλουμε? Ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι. Ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι με μπόλικο μαϊντανό. Έτσι. Κάτσε να βάλουμε και λίγο να το δροσίσουμε. Λίγο ντοματούλα. Βάλε κι άλλο ένα. Έτσι. Έτσι, μπόλικη ντοματούλα. Τώρα ρίξτε το καπάκι από πάνω. Το καπάκι από πάνω. Μπήρα έχεις μπόλικια. Ορίστε. Μπήρα έχεις μπόλικια, λέω. Μπύρα. Έχει. Μην ξεχνάς τον ιερό θεσμό της φιλοξενίας. Ναι. Ξένοι Σωστά. ουζές. Έτσι. Μισό λεπτάκι. Να φάω. Το κάνουμε και στο χώρο μας αυτό. Να φάω ένα στα γρήγορα για να μην σας έχω να περιμένετε. Γεια σας φίλοι. Πώς με στην Αγώνα μου έκανε πλάκα.
Παναγία μου. Καλά, στα σοβαρά του πήρες. Γεια μας. Τι γεια μας έξερες φίλε. Καλά ψησίματα φίλοι μου και πάντα με καλή παρέα. Μας τη διέφερε πλαγίος. Να τελειώσουμε για να μην βιάζετε για να φτιάξω να φάει. Σε δεν τρέπεις εγώ. Γεια μας. Γεια μας. Γεια σου, γεια. Καλή μας φίλε. Γεια σου, χωρίς φαΐ. Έλα. Α, μας ύφνε η Ορίστε. Κοίτα, εμείς θα φάμε ένα τέτοιο και ένα μπέργκερ. Κανονικό. Εδώ, μικρέ. Ε? Κάνουμε μόνοι μας μέσα. Α, έτσι. Ναι, καλά. Σε δεν τρέπεις εγώ. Τι έχουμε πάρει. Άκου. Πολλός μου. Σου λέω εγώ μιλιτζάνα ραγού. Θα σου πω εγώ τώρα. Να βάλουμε και λίγο μαϊδόνο κρέμμυδο. Πάει το καπάκι. Ωραία. Άντε, καλή όρεξη. Πάντα τέτοια. Άντε πάντα τέτοια. Ναι. Τουλάχιστον να το φάω ολόκληρο σήμερα. Για δε. Πω, πω. Δεν μας είναι Καλό Πάμε. και πάλι πάρα πολύ. Άκου. Είναι και ελαφρώς πικάντικο. Σε το πάω. Μπολιασμένο μπιφτέκι, παιδιά. Άντε. Πάντα τέτοια. Άντε, γεια μας. Να έχουμε Γεια μας. στην υγεία μας, Στην υγεία σας, παιδιά. φίλοι, Καλή σας απόλαυση. και καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Και όποιος προλάβει, τρώει πρώτος.